Γεια σου Γιώργο μου. Γεια σου Κώστα μου. Τι κάνεις, μπορώ να καθίσω? Βεβαίως. Πάω για γύρισμα, δεν θα καθίσω πολύ. Το μαγαζί στη Νέα Χαλκιδόνα, τέλος και ήρθατε Μεσογείων. Ισχύει και στη Νέα Χαλκιδόνα και ήρθαμε και στη Λεωφόρο Μεσογείων. Δύο μαγαζιά. Συνεπώς, αν δουλεύεις με φιλότιμο στην κρίση και είσαι έτοιμος, προοδεύεις. Το προσπαθούμε πολύ. Πάω σε γύρισμα από σούπερ, έρχεται ο Μάνος με ένα συνεργάτη μου. Έχουν ένα ματρακαδάκι πάνω από 20 ετών, κάποια σκουμπάρα, κάτι μου λέγει. Με το πρόγραμμα που τρέχεται αυτό που λες στις απόσυρες. Μπράβο. Δώσε κάποια καλή τιμή, σα παρακαλώ, έτσι. Ό,τι τίποτε μπορούμε, θα το κάνουμε. Όχι υπερβολές, αλλά κάτι καλό. Ευχαριστώ πολύ. Καλές δουλειές. Να είσαι καλά. Έκπληξη, δεν μας περιμένατε? Ναι, ναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Κοιτάξτε να δείτε, έχω μία κουμπάρα τη Μαρία, η οποία δεν ασχολείται πολύ με τα αυτοκίνητα και έχει βάλει εμένα και τρέχω για το κομμάτι αυτό. Έχει ένα παλιό αυτοκίνητο, 20 ετίας περίπου, και είδα ότι τρέχεται ένα πρόγραμμα απόσυρσης τώρα. Οπότε έλεγα μήπως μπορούμε να το αποσύρουμε, να βρούμε έναν τρόπο να το πάρετε εσείς το αυτοκίνητο, να δούμε τι μη μπορείτε να μας δώσετε και να πάρει ένα καινούριο πεζό. Εμείς καταρχήν αναλαμβάνουμε όλη τη διαδικασία για την απόσυρση του αυτοκινήτου, υπηρεσίες, δηλώσεις, τα πάντα τα κάνουμε εμείς. Κατάθεση πινακίδων, οριστική διαγραφή, σε όλα. Επομένως, σας φέρνω εγώ το αυτοκίνητο και δεν ασχολούμαι με τίποτα, έτσι. Ή αν δεν μπορείτε, ερχόμαστε και το παίρνουμε εμείς. Από το χώρο σας. Δηλαδή, θα μπορούσα να μην έχω έρθει καθόλου με το αυτοκίνητο εδώ, να το είχατε αναλάβει εσείς. Και αυτό γίνεται. Μιας και το φέρατε, μπορούμε να το δούμε όμως. Για το αυτοκίνητο που είδαμε, εμείς μπορούμε να δώσουμε δύο. Τι δύο, ένα λεπτό. Ήδη έχουμε πάρει 250 ευρώ. Εμείς εννοούμε 2.000 ευρώ. Ναι, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο, κάτι παραπάνω. Συγγνώμη, έχετε πάει στην αγορά και έχετε πάρει καλύτερη τιμή από αυτή που δίνουμε εμείς? Κοιτάξτε να δείτε, μερικές φορές ο Θωμάς γίνεται και λίγο υπερβολικός αυτά που ζητάει. Νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε έτσι. Εγώ είμαι ευχαριστημένος για την κουμπάρα μου, είναι άλλωστε. Επομένως, προχωράμε. Τώρα, κοιτάξτε να δείτε, η κουμπάρα μου θα κάνει και ένα μικρό ταξιδάκι, αλλά τη νοιάζει πιο πολύ οικονομία μέσα στην πόλη. Να είναι ευέλικτο να παρκάρει εύκολα, δεν το έχει πολύ και με το παρκάρισμα. Εμείς προτείνουμε το 208 το Αλίρ, το οποίο έχει δώρο το εργοστασιακό navigation και την κάμερα οπισθοπορίας, σε πλούσιο εξοπλισμό και 5 χρόνια εργοστασιακή εγγύηση. Όλα τα προβλεπόμενα συστήματα ασφαλείας. Και φυσικά οικονομία στην τσέπη και στο περιβάλλον φιλικό. Με τους νέους βραβευμένους κινητήρες της Peugeot και βενζίνης και diesel μπορούμε να κάνουμε την καλύτερη επιλογή. Πότε θα είναι διαθέσιμο? Το Peugeot 208 είναι άμεσα διαθέσιμο. Τα 2.000 που είπαμε ισχύουν? Φυσικά. Θα τα ξαναπούμε εμείς, θα περάσουμε. Πάμε, πάμε. Θωμά, ορίστε και το ναύι για την κουμπάρα, γιατί δεν το έχει με τον προσανατολισμό και τις έχω για το καλύτερο. Θα ξετρελαθεί. Κάμερα οπισθοπορίας για το παρκάρισμα. Και όχι μόνο, και θέματα ασφαλείας. Κάνει όπισθεν, βλέπει αν περνάει άνθρωπος, κάποιο ζώο, αντικείμενα ή οτιδήποτε. Σωστός. Και έκδοση αλλιούρ. Τι λες βρε Θωμά, μεγάλο μαθή μου. Έτσι. Έτσι ήταν και της κουμπάρας και δύο χρώματα ζήτησα να ξέρεις. Ο Ταρζάν πάντως Θωμά τελικά από βενζίνη έμεινε, δεν έφταιγε τίποτα άλλο. Μα είπα κι εγώ. Πάντως και εξωτερικά έχει διάφορες πινελιές που δίνουν έναν έτσι πιο σπορτίβ χαρακτήρα. Ζάντες αλουμινίου. Καθρέφτες οι οποίοι είναι με νίκελ. Είναι ρε παιδί μου αυτό το πράγμα, ο Γάλλος το έχει. Και μέσα το ίδιο βλέπεις κάποιες πινελιές. Νίκελ στο τιμόνι κάτω, δερμάτινο τιμόνι. Διάφορες έτσι λεπτομέρειες οι οποίες κάνουν την καθημερινότητα πιο ευχάριστη μέσα στο 208 Allure. Μέσα από αυτό το αυτοκίνητο η Peugeot λάνσαρε τα μικρά τιμόνια για να βοηθήσει το οπτικό πεδίο του οδηγού, ώστε να μην ανεβοκατεβαίνει για να δει τι γίνεται στο καντράν. Και με το σύστημα Peugeot iCockpit ουσιαστικά αλλάζει η προσέγγιση του οδηγού στην οπτική του. Είναι όλα χρηστικά και το μικρό τιμόνι βοηθάει στο να έχεις άμεση οπτική, χωρίς να χρειάζεται να μετακινήσεις τα μάτια σου από το δρόμο για το τι ενημέρωση έχεις στο καντράν. Και η λέξη το μάτι είναι τυχαία. Θυμίζει ακριβώς το κόκπιτ αεροπλάνου. Όλα στραμμένα προς τον πιλότο και συγκεκριμένη περίπτωση στον οδηγό. Γεια σου Γιώργο. Είμαι ο Θωμάς που έρθει με τον Μάνο πριν. Σας θυμάμαι. Επειδή άκουσα το 2000 και κάτι μου έκανε. Λοιπόν, έχω και εγώ μια κουμπάρα. Έχει πέσει πολύ κουμπάρα τελευταία. Αυτή έχει ένα πεζό και ενδιαφέρεται να αγοράσει SUV. Το νέο 3008. Τι κάνω? Κοιτάξτε, εμείς εδώ στην Peugeot Gallo δίνουμε το μεγαλύτερο όφελος για τους κατόχους αυτοκινήτων Peugeot από όλη την αγορά. Wow. Ευχαριστώ πολύ. Έκανες ωραία πράγματα για τα παιδιά. Υπόχρεος πραγματικά. Σου πω και κάτι ακόμη και δεν σε ενοχλήσω. Έχω ένα 100% γαλλικό Pliant του 1975. Τι μου δίνεις γι' αυτό? Ένα μπουκαλάκι νερό.